Αν θες, λέει, να αγαπηθείς, καλλιέργησε πρώτα μέσα σου την αγάπη. Πάσο, το λέει. Αυτό είναι δικό μου. Πάσο. Δεν μπορείς να δώσεις κάτι που δεν έχεις μέσα σου. Δεν μπορείς. Και ειδικά την αγάπη. Καλλιεργείς την αγάπη μέσα σου. Στο μαθαίνουν οι γονείς αυτό. Οπότε στις περιπτώσεις που δεν έχεις πάρει αγάπη είναι λίγο δύσκολο. Γίνεται με δουλειά παραπάνω, αλλά θα πρέπει να αναπτύξεις την αγάπη μέσα σου, να μάθεις τι είναι, να τη βιώσεις για τον εαυτό σου και για τους άλλους, για να μπορέσεις να την δώσεις, να την μάθεις σε άλλους. Γιατί πολλοί μπερδεύονται και με την ανταλλακτική αγάπη. Δεν είναι αγάπη το να πρέπει να κάνεις κάτι για να σε αγαπάω. Θα πρέπει να θέλω να σε αγαπάω όπως και να έχει. Σε διάλεξα, είσαι στη ζωή μου ή το παιδί μου. Είναι παιδί μου και τα αγαπάω όπως και να έχει. Δεν θα πρέπει να κάνει κάτι για μένα. Δεν έκανα παιδί για να το έχω στα γεράματα. Έκανα παιδί για να του δώσω φτερά να πετάξει. Για να είναι ο εαυτός του. Και θα πρέπει να αποδέχομαι αυτό το κομμάτι. Είτε μου αρέσει, μου ταιριάζει, είτε όχι. Μοιάζουν πολύ. Τα παιδιά είναι καθρέφτης, ειδικά στις μικρές ηλικίες των γονιών. Οπότε φροντίζουμε εμάς και στα σεμινάρια γονέων αυτό προσπαθώ να κάνω να καταλάβουμε. Ότι κοίταξε να είσαι εσύ καλά, θα είναι εντάξει και το παιδί. Εσύ να είσαι πρώτα καλά. Και ναι, η αγάπη της μάνας είναι μεγάλη και κάνω και δίνω. Αλλά όταν δίνω με αυτόν τον τρόπο, γεμίζω, δεν αδειάζω. Αν αδειάζω, κάτι δεν πάει καλά. Σκοπός είναι να δώσεις γιατί το έχεις μέσα σου και γεμίζεις.